Είναι πάρα πολλές οι απορίες με τις οποίες μπαίνουν οι γυναίκες στα σεμινάρια του κέντρου και είναι πολλά αυτά που δεν γνωρίζουν για τον τοκετό τους και που μένουν έκπληκτες όταν τα ακούν στα μαθήματα προετοιμασίας. Για να σου δώσουμε μερικά παραδείγματα, πώς μπορεί να ξεκινά ο τοκετός και πώς θα αντιληφθείς την έναρξη του τοκετού. Σπάνε τα νερά, έρχονται πόνοι και τι είδους πόνοι είναι αυτοί. Θα πρέπει να τρέξουμε για να πάμε στο μεευτήριο ή έχουμε χρόνο για να προετοιμαστούμε στο σπίτι και να πάμε ήρεμα την ώρα εκείνη στο νοσοκομείο. Θα πρέπει να γίνονται παρεμβάσεις και αν ναι είναι απαραίτητες, ποιες είναι αυτές οι παρεμβάσεις και πώς μπορούν να επηρεάσουν είτε τη διαδικασία του τοκετού είτε την έκβασή του, εάν θα καταλήξει δηλαδή σε φυσιολογικό τοκετό ή σε καισαρική. Θα πρέπει να γίνεται περινεοτομή. Έχω τη δυνατότητα να καθυστερήσω την απολύνωση του ομφαλίου λόρου, το κόψιμο δηλαδή του ομφαλίου λόρου. Μπορώ να πάρω το μωρό μου αγκαλιά αμέσως μετά τη γέννησή του. Και άλλα πάρα πολλά που είναι πολύ σημαντικό να τα γνωρίζουμε πριν φτάσουμε στο να συζητήσουμε με τον γυναικολόγο και τη ΜΕΑ μας για εκείνη την ημέρα αυτά τα οποία θα θέλαμε να συμβούν. Κράτησε λοιπόν τη θέση σου στα μαθήματα προετοιμασίας τοκετού, ώστε να συζητήσουμε παρέα όλα αυτά που είπα προηγουμένως, να ανοίξεις την κάμερα και το μικρόφωνο σου και να λύσουμε έτσι όλες σου τις απορίες και να έχεις μια πολύ όμορφη εμπειρία τοκετού.